Εσύ! Αυτή την επική περιπέτεια δεν πρέπει να τη χάσεις. Καλώς όρισες στους γλωσσοναύτες! Εδώ που οι ήρωες της ελληνικής μυθολογίας σου μαθαίνουν ελληνικά μέσα από τις περιπέτειές τους. Μπορείς να βρεις τη γραμματική και το λεξιλόγιο του επεισοδίου κάτω στην περιγραφή. Ακολούθησέ μας και στο Instagram γιατί κάτι ετοιμάζουμε και εκεί. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Ο Ευριστέας λοιπόν ένα βράδυ Τετάρτης είχε κλείσει από νωρίς το βασίλειό του και άραζε στον καναπέ βλέποντας μπαλίτσα. Είχε Champions League. Καθώς έπινε λοιπόν την μπύρα του, σκεφτόταν τι να παραγγείλει. Στην αρχή σκεφτόταν να παραγγείλει πίτσα, όμως είχε φάει και χθες. Μετά σκέφτηκε να παραγγείλει πιτόγυρο, όμως θα του έπεφτε λιγάκι βαρύ. Ήταν και βράδυ. Άνοιξε το ψυγείο του. Είχε μέσα λίγο παστίτσιο που είχε μείνει από το μεσημέρι, ένα γιαούρτι με χαμηλά λιπαρά, μερικές ντομάτες, ένα μπρόκολο, μερικά καρότα, τυρί φέτα, κασέρι, ένα αγκούρι, 2 αυγά και λίγο γάλα. Αποφάσισε λοιπόν να φτιάξει ένα βασιλικό σάντουιτς. Πήρε λοιπόν μια μεγάλη φρατζόλα ψωμί και άρχισε με μεράκι να δημιουργεί. Πρώτα έκοψε τη ζουμερή ντοματούλα σε λεπτές φέτες. Στη συνέχεια καθάρισε με πολλή φροντίδα το αγκουράκι. Διάλεξε τρυφερά φύλλα μαρουλιού και λαχταριστές φέτες από κασέρι. Πρόσθεσε φρέσκο κρεμμυδάκι. Ενώ για να παίξει με την υφή των φρέσκων υλικών και να κάνει το σάντουιτς να γλιστράει, άλυψε το ψωμί με μπόλικη μαγιονέζα, ενώ πρόσθεσε και λίγο καλαμπόκι. Τέλος, καρύκευσε το σάντουιτς με λίγο αλάτι, πιπέρι και ρίγανη. Λοιπόν, Λεωνίδα Κουτσόπουλε, αν βλέπεις αυτό το επεισόδιο, σε παρακαλώ κάνε ένα subscribe και ένα like στο βίντεο. Ήταν όμως έτοιμο? Όχι, δεν ήταν. Έλειπε το πιο σημαντικό. Αυτό που θα απογείωνε το σάντουιτς και θα το έκανε βασιλικό. Και τότε ο Ευριστέας θυμήθηκε. Κάτι είχε πάρει το αυτί του για τις μεταλλαγμένες όρνηθες της Στυμφαλίδας. Πιο συγκεκριμένα, στη Βόρεια Αρκαδία υπήρχε η αρχαία πόλη Στύμφαλος. Εκεί κοντά μάλιστα βρισκόταν και μια μεγάλη λίμνη, η Στυμφαλίδα. Γύρω από τις όχθες της υπήρχε πυκνή βλάστηση από θάμνους και δέντρα, ενώ εκεί απλώνονταν και ένα πολύ πυκνό δάσος. Μέσα σε αυτό το δάσος είχαν βρει καταφύγιο κάθε λογής πουλιά. Εκεί μπορούσες να συναντήσεις καναρίνια, παπαγάλους, χελιδόνια, σπουργίτια, μέχρι και πιγκουίνους. Γιατί πρέπει να ξέρετε ότι στις λίμνες του μύθου και των παραμυθιών υπάρχει ό,τι πουλί και ζώο μπορείς να φανταστείς. Υπήρχαν λοιπόν στη Στυμφαλίδα και κάποια πολύ παράξενα και τρομακτικά πουλιά. Είχανε, βλέπεις, μια σπάνια μετάλλαξη. Τα πόδια τους ήταν ψηλά και μοιάζανε με λελέκια. Οι φτερούγες τους ήτανε σιδερένιες, ενώ μπορούσαν να εκτοξεύσουν τα φτερά τους σαν βέλη. Αυτές οι διαβολικές Στυμφαλίδες όρνηθες λάτρευαν το ανθρώπινο κρέας και έσπερναν τον θάνατο στην περιοχή της Στυμφαλίας.
όρνηθες ονόμαζαν οι αρχαίοι Έλληνες όλα τα πουλιά που πετούσαν και μετά έτσι έλεγαν και τις κότες. Με τον καιρό είχαν γίνει τόσες πολλές που όταν σηκώνονταν στον ουρανό έκρυβαν τον ήλιο. Με τα κροξίματά τους έδιωχναν κάθε πετούμενο. Κατατρομοκρατούσαν όλα τα ζώα και τους ανθρώπους. Ζουμερό φιλέτο στην φαλίδα όρνηθας, σκέφτηκε ο Ευριστέας. Αυτό έλειπε από το βασιλικό του σάντουιτς. Πήρε λοιπόν τηλέφωνο τον Ηρακλή για να κάνει την παραγγελία του. Τον διέταξε μάλιστα να βιαστεί γιατί σε λίγο θα είχε ημίχρονο. Έλα Ηρακλή, σου βρήκα τον έκτο άθλο. Θα μου φέρεις μια στην φαλίδα με μπόλικες πατάτες ρε φίλε. Ναι, στο σπίτι. Τόσο πιο γρήγορα γίνεται. Ναι, τώρα. Ο ήρωάς μας λοιπόν πήρε το μηχανάκι του και έφτασε στη λίμνη στην φαλίδα, προκειμένου να βρει τις όρνηθες. Ετοίμασε το τόξο και τα βέλη του, αλλά μέσα στην πυκνή βλάστηση δεν μπορούσε να τις βρει για να τις στοχεύσει. Τα πουλιά ήταν καλά κρυμμένα. Προσπάθησε τότε με διάφορα τεχνάσματα να τα βγάλει από την κρυψώνα τους. Στην αρχή άρχισε να τους ρίχνει σιτάρι και να τα καλεί με το γνωστό επιφώνημα συγκέντρωσης ορνήθων. Τίποτα. Μετά άρχισε να ρίχνει καλαμπόκι και ξανά. Πάλι τίποτα. Προσπάθησε να δελεάσει τις όρνηθες δίνοντάς τους λεφτά. Τζίφος. Η ώρα όμως περνούσε. Ο ποδοσφαιρικός αγώνας κόντευε να ξεκινήσει και το βασιλικό σάντουιτς δεν ήταν έτοιμο. Του έλειπε η στυμφαλίδα όρνηθα. Ταν. Η απόλυτη γεύση. Ο Ευριστέας είχε αρχίσει να νευριάζει. Τι θα γίνει με την παραγγελία μου, είναι δυνατόν? Πόση ώρα έχει περάσει? Πού είναι ο Ηράκλης? Έχει φύγει το παιδί. Ο Ηρακλής δεν ήξερε τι να κάνει. Τότε λοιπόν εμφανίστηκε από το πουθενά η θεά Αθηνά. Του έδωσε μια μαγική κιθάρα που μάγευε ακόμη και τα πιο άγρια ζώα. Υπήρχε όμως ένα μικρό πρόβλημα. Ο Ηρακλής δεν ήξερε να παίζει κιθάρα. Η Αθηνά λοιπόν του έκανε ταχύρυθμα μαθήματα. Ο ήρωας μας λοιπόν, μόλις έμαθε ορισμένες βασικές τεχνικές, άρχισε να παίζει το γνωστό τραγούδι «Στην φαλίδα μου εσύ», το οποίο πήγαινε κάπως έτσι. Στην φαλίδα μου εσύ, ζουμερί και στρούμπουλι, βγες και δώσ' μου ένα φιλί, ο Ευριστέας σε καλεί. Λίκε, γίνε σάντουιτς πουλί, στην φαλίδα μου εσύ, ο Ευριστέας σε καλεί. Οι άγριες όρνηθες, μαγεμένες από το γλυκό τραγούδι, άρχισαν να εμφανίζονται. Τότε ο Ηρακλής άρχισε να τις κυνηγάει και να τις εξολοθρεύει. Τα διαβολικά πουλιά έτρεχαν να γλιτώσουν από το μένος του Ηρακλή. Αφού εξόντωσε όσες περισσότερες μπορούσε, διάλεξε την πιο ζουμερή για να την πάει στον Ευριστέα. Φόρτωσε λοιπόν την παραγγελία του και λίγο πριν από τη σέντρα του δευτέρου ημιχρόνου έφτασε στην πολυκατοικία που έμενε ο Ευριστέας στις Μυκήνες. Στο παλάτι είχε μαστόρια, παραδίδοντας την παραγγελία στον Ευριστέα.
Ο Ευριστέας έβαλε μερικές φέτες από τη ζουμερή στην φαλίδα όρνηθα στο σάντουιτς και ξεκίνησε να το καταβροχθίζει ειδονικά παρακολουθώντας την αγαπημένη του Λίβερπουλ. Ο Ηρακλής μας τα κατάφερε ξανά! Λοιπόν, ας δούμε το κουιζάκι μας. Αυτή ήταν λοιπόν η περιπέτεια του Ηρακλή στη λίμνη στην Φαλίδα. Αν θες να μάθεις και τις επόμενες περιπέτειες του ημίθεου, κάνε εγγραφή και σπάσε το κουμπί με τα likes. Ακολούθησέ μας και στο Instagram, όπου ανεβάζουμε μοναδικό υλικό. Αν θες μάλιστα να γίνεις πραγματικός γλωσσοναύτης, επισκέψου τη σελίδα μας και κλείσε ένα δωρεάν δοκιμαστικό μάθημα. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, να περνάς καλά! Μιλαράκι. Υγιεινή διατροφή, Ευριστέας. Ηρακλή, άραξε, μην φέρεις ρε. Πείτε, Ηρακλή.